Καλώς ήρθατε στο σεμινάριο του Deep Learning. Σε αυτό το course θα μάθουμε τα πάντα για τη βάση πίσω από την τεχνητή νοημοσύνη. Θα ξεκινήσουμε με ένα introduction, θα δούμε τις βασικές έννοιες και θα έχουμε πάρα πολλή θεωρία. Μόλις ολοκληρώσουμε τη θεωρία και τα έχουμε κατανοήσει πλήρως, θα προχωρήσουμε στην υλοποίηση. Θα φτιάξουμε ένα απλό νευρονικό δίκτυο. Θα δούμε τι χρειάζεται για να υλοποιηθεί. Θα δούμε τι είναι το TensorFlow και πάρα πολλές άλλες λεπτομέρειες. Έπειτα θα προβούμε στη δημιουργία ενός πιο advanced νευρονικού δικτύου. Θα δούμε τι άλλο μπορούμε να προσθέσουμε, πώς μπορούμε να το κάνουμε δυνατό και την τελική μορφή ενός πλήρη ικανοποιητικού νευρονικού δικτύου. Θα προχωρήσουμε μετά στο regression. Θα δούμε πώς κάνουμε regression ή αλλιώς παλινδρόμηση με τα νευρονικά δίκτυα. Στη συνέχεια θα δούμε το functional νευρονικό δίκτυο, μια άλλη μορφή νευρονικού δικτύου που πολλές φορές μπορεί να είναι πολύ χρήσιμη. Τέλος, θα δούμε τα LSTMs, μια πολύ δυνατή μορφή νευρονικών δικτύων που χρησιμοποιούνται καθημερινά σε πολλές μορφές, τις οποίες ίσως δεν καταλαβαίνουμε. Με την ολοκλήρωση του σεμιναρίου θα έχεις μια σοβαρή κατανόηση πίσω από τους αλγορίθμους του Deep Learning. Θα είσαι σε θέση να δημιουργήσεις μόνος σου μοντέλα νευρονικών δικτύων και θα έχεις πάρει τις απαραίτητες βάσεις για να ξεκινήσεις μια καριέρα στην τεχνητή νοημοσύνη.